Η Μαρίνα ξύπνησε απότομα, νιώθοντας το βλέμμα κάποιου πάνω της. Στο φως του φεγγαριού, το δωμάτιο φαινόταν ήσυχο, εκτός από την παλιά κούκλα που καθόταν στη γωνία. Τα γυάλινα μάτια της έλαμπαν περίεργα, αντανακλώντας το σκοτάδι με μια παράξενη ζωντάνια. Η Μαρίνα προσπάθησε να αγνοήσει το παράξενο ρίγος που ένιωσε να την διαπερνά, αλλά το βλέμμα της κούκλας έμοιαζε να την ακολουθεί σε κάθε της κίνηση. Γύρισε πλευρό, όμως το αίσθημα δεν έφυγε. Ξαφνικά άκουσε το τρίξιμο του ξύλου από το ράφι. Κοίταξε ξανά. Τα μάτια της κούκλας ήταν καρφωμένα πάνω της, πιο ζωντανά και φωτεινά από ποτέ. Ένα αχνό, σχεδόν σατανικό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη της. Η Μαρίνα πάγωσε από τον τρόμο. Η κούκλα γλίστρισε αθόρυβα από το ράφι, τα μάτια της δεν έκλεισαν ούτε στιγμή. Πριν προλάβει να φωνάξει, ένιωσε κάτι παγωμένο να αγγίζει το χέρι της, σαν να την τραβούσε προς το σκοτάδι. Η φωνή της χάθηκε στο λαιμό της, ενώ τα γυάλινα μάτια τη ρουφούσαν αργά, σαν να την κατάπιναν. Το επόμενο πρωί το δωμάτιο ήταν άδειο. Μόνο η κούκλα καθόταν στο κρεβάτι, χαμογελώντας με τα μάτια της να λάμπουν πιο έντονα από ποτέ, σαν να περίμενε το επόμενο θύμα της.